Λοιπόν, είμαστε πάλι στο Minecraft και σήμερα θα φτιάξουμε πάρα πολλά traps στο spawn. Αλλά αφήστε με να σας εξηγήσω γιατί θα το κάνω αυτό και το που με βοηθάει το να έχει το spawn traps. Οκ, πάμε στο spawn να σας δείξω. Λοιπόν, είμαστε πάνω από το spawn και τώρα με το freecam θα σας δείξω το τι θέλω να κάνω. Οκ, λοιπόν, πάμε με το freecam κάτω. Έχει, όπως βλέπετε, warden. Έχει πάρα πολλά withers από εδώ και από εκεί. Πάμε εδώ πέρα. Λοιπόν, και έχει και από αυτή τη μεριά και από αυτή τη μεριά κτλ. Όμως, γιατί πρέπει να βάλουμε traps σε ένα ήδη καταστραμμένο spawn? Γιατί αυτό που με συμφέρει εμένα σαν player, σαν το πιο δυνατό player του server, είναι ο άλλος να πεθαίνει συνέχεια, ώστε να χάνει το loot του και να παραμένω ο πιο δυνατός. Επίσης, μην ακόμα μαλακίες. Έχω ακούσει και στο call μου το ότι αν τον παρέτα σπονάρεις τα πράγματα μπαίνεις creative, δεν έχω καν permissions. Εντάξει, όλα αυτά εδώ πέρα που έχω εδώ πέρα στο enter chest μου είναι με farm. Έχω κάτσει 500 ώρες μέσα σε αυτόν εδώ πέρα το server στην κυριολεξία. Όλα αυτά εδώ πέρα τα έχω φαρμάρει, τα έχω από kills. Okay. Έχω κάποια απλά traps μέσα στον server. Ας πούμε τρύπες να πέφτεις μέσα και να πεθαίνεις. Αλλά θα βάλουμε λίγο πιο περίεργα traps που θα πέσει και ένας καλός παίχτης και ένας πιο άχρηστος, ξέρω εγώ, που θα πέσουν όλοι. Okay. Το πρώτο trap που θα ξανακάνω είναι θα γεμίσω παντού την περιοχή με τέτοια κουμπάκια, press plates, πώς λέγονται αυτά, και από κάτω σε random σημεία θα βάλω TNT. Αυτά θα σκοτώσει έναν νέο παίχτη και μετά με τη βοήθεια, ξέρω εγώ, κάποιο wither ή από αυτά εδώ πέρα που σκοτώνουν, που σπονάρουν ένα δέντρο, μπορεί να πεθάνει και ένας πιο καλός παίχτης. Θα μπουν όμως και άλλα traps. Μέχρι τώρα μοιάζει έτσι. Τώρα θα βάλω τα TNTs και μετά θα πάμε σε άλλα traps. Αυτά. Ξεκινάμε. Λοιπόν, είμαι σε ένα creative κόσμο τώρα για να δείτε πώς θα το κάνουμε. Σε περίπτωση που θέλετε να το κάνετε, ας πούμε. Και απλά ξέρω εγώ σπάτα αυτό. Τόσο απλά. Θα πάμε στον αναρχή να το κάνουμε. Λοιπόν, έβαλα ένα trap πίσω σε αυτά τα δέντρα κάπου, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εδώ. Κανείς δεν ξέρει. Αυτά.